Χαιρετίζω τους συμπολίτες μου στην πρώτη Γενική Συνέλευση του νησιού μας με αφορμή την κατάσταση της υγείας. Ο στόχος της συνέλευσης είναι να ακουστούν απόψεις και προτάσεις και στο τέλος να αποφασίσουμε το πώς θα αντισταθούμε στην κατάρρευση της δημόσιας υγείας που έχει δύο συνέπειες στην ουσία μας. Η πρώτη είναι η υποστελέχωση και η υπολειτουργία του πετρελαιοστηράς και η δεύτερη η μη λειτουργία του νέου υπερσύγχρονου σχολείου μας. Αρχικά να πούμε μερικά πράγματα σχετικά με τη διαδικασία. Υπάρχει ανάμεσά σας στο πρόγραμμα της συνέλευσης. Θα προσπαθήσουμε, αν καθυστερήσαμε μισή ώρα, να είμαστε εδώ στο προγραμματικό πλαίσιο που έχουμε δώσει. Πάλι να αναλαμβάνουμε στην είσοδο υπάρχει γραμματεία, στην οποία θα μπορείτε να τελειώσετε τη συμμετοχή, ώστε να πάρετε το μικρόφωνο, να τοποθετηθείτε και να προτείνετε. Σε κάθε μιλητή θα δοθεί συγκεκριμένος χρόνος που το Προεδρείο το ορίζει στα 3 λεπτά. Παρακαλώ στους μιλητές να είμαστε εντός του προηγούμενου πλαισίου που θέσαμε και παρακαλώ τους συμπολίτες μας να δείξουν τον απαραίτητο σεβασμό στο κάθε μιλητή. Οι ομιλητές έχουν λάβει αριθμημένα χαρτάκια για να τηρηθεί σειρά προτεραιότητας. Όταν ακούσουν τον αριθμό τους, θα έρθουν όλους στο αναλόγιο, αλλά μπροστά τους θέλω το σκαλιό, υπάρχει ασύρματο μικρόφωνο για να απευθυνθούν στο ακροατήριο. Για να συστηθώ καταρχάς, ονομάζομαι Μετρινός Δημήτρης, έχω οριστεί από το Συντονιστικό Υγείας ως συντονιστής της συνέλευσης. Για να κυλήσουν όλα ομαλά θα παρακαλούσα προσωπικά να προστατευτεί η διαδικασία από κομματικές αντιπαραθέσεις και να μην γίνει αντικείμενο προεκλογικής εκμετάλλευσης. Το Προεδρείο, το οποίο είναι πενταμελές, αυτή τη στιγμή υπάρχουν 4 μέλη. Θα ήθελα τον πέμπτο να είναι κάποιος εθελοντής από εσάς. Αν υπάρχει κάποιος εθελοντής πολίτης ο οποίος θέλει να συμμετέχει ως μέλος του Προεδρείου, να συσταθεί, να σηκώσει το χέρι του για να έρθει κάτω. Πρέπει να μάθουμε λίγο να λειτουργούμε. Μην περιμένει. Θα ήταν πολύ χρήσιμο κάποιος από εσάς. Ωραία. Έρχεται ο κύριος Καβαλάρης. Δεν ακούγομαι. Αντίλανος. Ολοκληρώνοντας τα διαδικαστικά, θα ήθελα να πω ότι σήμερα δημιουργούμε μια παρακαταθήκη για το μέλλον. Πρέπει να δείξουμε πρώτα στους εαυτούς μας και έπειτα στην νεολαία ότι είμαστε ικανοί να διοργανώνουμε γενικές συνελεύσεις. Το ότι μπορούμε να παραμερίζουμε τις προσωπικές μας διαφορές, τις ιδεολογικές μας καταβολές, τις κομματικές μας ταυτότητες για το καλό όλων μας. Όλοι μαζί βιώνουμε την διάλυση της δημόσιας υγείας και όλοι μαζί οφείλουμε να αντιδράσουμε. Ας θυμηθούμε λίγο τις απειλές του Υπουργού Υγείας Άδωνη Γεωργιάδη στους εκπροσώπους του νησιού μας. Τον Ιούλιο του 2013, αν γίνει έστω και μία κινητοποίηση, αν κλείσει έστω και ένας δρόμος, αν δω έστω και ένα πανό, ξεχάστε το νοσοκομείο, απειλούσε τότε ο Υπουργός Υγείας. Αύγουστο του 2013, στην επιστολή προς τον Δήμαρχο Θήρας, αν δεν δοθεί σε ιδιώτη, ζητείτε το όνομα, ή αν δεν το αναλάβει ο Δήμος, θα έρθω να πάρω τα μηχανήματα και θα δώσω το κτίριο στο ΤΑΙΠΕΔ, απειλούσε πάλι ο Υπουργός Υγείας. Μετά λοιπόν από 7 και κάτι μήνες, είμαστε εδώ μαζεμένοι, όσοι είμαστε, στην πρώτη μαζική κινητοποίηση της Σαντορίνης μετά από τις απειλές του Υπουργού Υγείας. Είμαστε εδώ για να ανακαλύψουμε το πόσο αποφασισμένοι είμαστε. Αν τελικά θα αντιδράσουμε μαζικά, ώστε να προασπίσουμε
για τις αναθέσεως εντολές έχουν τελειώσει ανεπιστρεπτοί. Εμείς οφείλουμε να αντισταθούμε και να διεκδικήσουμε και όχι άλλοι για λογαριασμό μας. Μπορεί κάποιοι από εμάς να έχουμε τα οικονομικά μέσα και να πηγαίνουμε σε ιδιωτικά νοσοκομεία. Μπορεί κάποιοι από εμάς να έχουμε απογοητευτεί από τα δημόσια νοσοκομεία. Και σίγουρα έχουμε να πούμε πολλά για το πώς λειτουργούσε η δημόσια υγεία μέχρι σήμερα. Σας λέω όμως ότι δεν πρέπει να επιτρέψουμε τη διάλυσή της. 6 στα 10 νέα παιδιά δεν βρίσκουν δουλειά. Οι φόροι που πληρώνουμε συνεχώς αυξάνονται. Τα χαράτσια έχουν γίνει μόνιμα. Οι επιχειρήσεις κλείνουν. Πόσο σίγουροι είσαστε ότι θα μπορείτε για πάντα να πληρώνετε? Πόσοι σίγουροι είσαστε ότι τα παιδιά μας θα μπορούν? Τι θα γίνει με τους φτωχούς και άνεργους συμπολίτες μας? Έχει έρθει η ώρα λοιπόν να σηκωθούμε όρθιοι και να απαιτήσουμε τα αυτονόητα. Το Σύνταγμα της Ελλάδας λέει στο άρθρο 21 παράγραφος 3: το κράτος μεριμνά για την υγεία των πολιτών και παίρνει ειδικά μέτρα για την προστασία της νεότητας, του γύρατος, της αναπηρίας και για την περίθαλψη των απόρων. Ο νομοθέτης όμως δεν προβλέπει τον τρόπο με τον οποίο θα μεριμνήσει το κράτος για την υγεία των πολιτών του. Και οι κυβερνώντες λένε ότι είμαστε σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Αυτοί που μας κυβερνούν επιλέγουν να σώσουν τους δανειστές και όχι τους πολίτες. Οι πολιτικές που εφαρμόζουν δολοφονούν το λαό μας. Δεν μπορώ να προβλέψω τι θα αποφασίσει αυτή η Γενική Συνέλευση. Θέλησή μας ως συντονιστικό είναι να αφήσουμε τον κάθε ένα από εσάς να εκφραστεί. Θέλουμε όμως να λάβετε υπόψη σας τις ιδιαιτερότητες του νησιού μας. Μόλις ξεκίνησε η τουριστική περίοδος. Άποψή μας είναι ότι η αντίδραση δεν πρέπει να δημιουργήσει πρόβλημα σε εμάς στο νησί μας, αλλά στην ίδια την κυβέρνηση. Κλείνοντας, οφείλω να αναφέρω την ακροτελεύτια διάταξη του Συντάγματος. Η τήρηξη του Συντάγματος επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων που δικαιούνται και υποχρεούνται να αντιστέκονται με κάθε μέσο εναντίον οποιοδήποτε επιχειρεί να το καταλύσει με τη βία. Ο καθένας από εμάς μπορεί να αντιλαμβάνει την παράγραφο αυτή με διαφορετικό τρόπο. Μένει να δούμε όμως αν μπορούμε να ενωθούμε ώστε η γροθιά που θα δώσουμε να είναι πιο δυνατή. Ευχαριστώ. Να κάνω και εγώ ως πολίτης τη δική μου πρόταση. Αντιλαμβάνομαι ότι στο κομμάτι των κινητοποιήσεων έχουμε ένα θέμα σαν πολίτες. Και επειδή κάναμε ό,τι μπορούσαμε στο συντονιστικό, η προσέλευση του κόσμου όντως είναι πολύ μικρή. Δεν απογοητεύουμε από αυτό, ότι επειδή είναι μικρή, αλλά είναι πρέπει να το παρατηρήσουμε ότι είναι μικρή η προσέλευση των συντονιών. Το δεύτερο, ότι και εκεί που οι κινητοποιήσεις ήταν μεγάλες, όπως η Πάρος που αναφέρθηκε, πάλι υπάρχει πρόβλημα διαχείρισης των κινητοποιήσεων. Υπενθυμίζω, επειδή είμαστε σε επικοινωνία με το συντονιστικό υγείας της ΠΑΡ, ότι παρόλο την μαζική κινητοποίηση και το δημοψήφισμα το οποίο κάνουν, που νεκρώσαν το νησί τους για μία ολόκληρη μέρα, παρόλα αυτά, λόγω τουριστικής περίοδου, δυσκολεύονται να κινητοποιηθούν από εδώ και στο εξής. Το κέντρο υγείας του συνεχίζει να έχει πρόβλημα, ενώ βγήκε κάποια τουριστική επιτροπή της Πάρου και είπε να χαμηλώσουμε λίγο τους τόνους σε ένα σχολείο λιποθύμη σε ένα παιδί, δεν υπήρχε ασθενοφόρο εκείνη την ώρα να το πάρει. Και έχω την αίσθηση αυτή είναι η μεγαλύτερη δυσφήμιση που μπορεί να έχει ένας τουριστικός στόχος. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα συμβεί κάτι αντίστοιχο στη Σαντορίνη φέτος. Θα πρέπει, για να κλείσω, να ανακαλύψουμε καινούριους τρόπους κινητοποίησης. Εγώ συμπολίτες μου αισθάνομαι ότι είμαστε όλοι μας μάλλον. Μας έχουν βάλει σε ένα τραπέζι νοσοκομείου και μας ρουφάνε συνεχώς το αίμα. Αυτό το οποίο κάνουμε. Και δεν μας προσφέρουν τα αυτονόητα για να μπορούμε να επιβιώσουμε. Δεν μιλάω, είπαμε για τους μισθούς, είπαμε για συμπολίτες μας που πεθαίνουν αυτή τη στιγμή. Αυτό που θα πρέπει να κάνουμε είναι μια απόφαση προσωπική του καθενός μας. Να κλείσουμε το σωληνάκι το οποίο τους δίνουμε το αίμα μας. Και το
το σωληνάκι αυτό, η δικιά μου η άποψη, είναι αυτό που πρότεινε και το Σωματείο της Σαντορίνης, είναι τα χρήματά μας. Καταθέτω τη δικιά μου την πρόταση στο σώμα στη συνέλευση, συμπληρωματική με αυτή που είπε ο πολίτης, ο εκπρόσωπος του Σαντορίνης, να κάνουμε μια κινητοποίηση έξω από το νοσοκομείο Θήρας, αυτό το καινούριο, να ανοίξουμε ένα λάκκο και να κάψουμε τα σημεία